αποτέλειωσαν τη Σμύρνη. 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες πλημμύρισαν την Ελλάδα. Αθήνα, Πειραιάς, Θεσσαλονίκη, νησιά του Αιγαίου. Εμείς καταφύγαμε εδώ, στοιχείο. Φεύγω, τα λέμε το βράδυ. Να προσέχεις το παιδί. Στη Σμύρνη γνωριστήκαμε, στα βουλά του 19. Τότε που τέλειωνε το όνειρο της μεγάλης ιδέας. Κι ύστερα ήρθε η μεγάλη καταστροφή. Και από τότε πρόσφυγες. Μέσα σε μια νύχτα άλλαξε όλη μας η ζωή. Κάποιοι κατόρθωσαν να γλιτώσουν με βάρκες και μικρά καΐκια. Κι άλλοι που έπεσαν στη θάλασσα πνίγηκαν αβοήθητοι. Μια θάλασσα αγωνίας. Μέσα σε λίγες ώρες γεννήθηκε μπρος στα μάτια μας η μεγάλη βία. Και από τότε πρόσφυγες μέσα στην ίδια μας τη χώρα. Πρόσφυγες εδώ. Στοιχείο που γεννήθηκες, Μίκη μου. Έλα να σου δείξω. Να, εκεί απέναντι είναι η πατρίδα μας. Βλέπεις εκείνα τα σπίτια. Εκεί, πάνω από τη θάλασσα, είναι το σπίτι μας. Ποιος να έχει τώρα τη βάρκα του παππού σου στα Μαϊστράλια. Στους ουρανούς
η εικόνα του Αρχάγγελου θα σε φυλάει. Την είχαν βρει στα χρόνια της τουρκικής σκλαβιάς στο λιμάνι της Χίου. Θαύμα, είπαν. Σαν έχεις πυρετό να τη φυλάς. Η εικόνα θα είναι συνέχεια στο προσκεφάλι σου. Σε κάθε αρρώστια δεν θα σε σώζουν ούτε οι γιατροί ούτε τα φάρμακα. Μόνο ο Αρχάγγελος Μιχαήλ με τα χρυσά φτερά και το μελαγχολικό βλέμμα. Καλημέρα! Γράμμα για τον κύριο Γεώργιο Θεοδωράκη. Ασπασία, ετοιμαστείτε. Φεύγουμε. Μετάθεση για Μυτιλήνη. Ο πρώτος ήχος που άκουσε ήταν τα σήματα μόρους των καραβιών που ταξίδευαν τις νύχτες, τα νυχτά του Αιγαίου. Πίστεψες, παιδάκι, τότε που φοβόσουν το σκοτάδι, ότι ο ρυθμός εκείνος ήταν η φωνή των αστεριών που έλαμπαν μυστηριακά στο άβατο σύμπαν πάνω από τα μακρινά καλοκαιρινά βράδια της Μυτιλήνης. Εκείνη τη φωνή βάφτισα συμπαντική αρμονία και βάδισα στον δρόμο της. Αργότερα διορίστηκα γενικός διοικητής Υπήρου. Έτσι μετακομίσαμε στα Γιάννενα μέχρι το 33. Εκεί γεννήθηκε ο αδερφός σου. Το 33 μετάθεση για Αργοστόλη. Μετά ξανά Γιάννενα και μετά πάλι Αργοστόλη, δυσμενής μετάθεση. Στο Αργοστόλη τα πράγματα φωτίσανε κάπως. Η πόλη χτισμένη πλάι στη θάλασσα. Ήσουν κοντά 10 χρονών στο Αργοστόλη. Μας ζήτησες για πρώτη φορά ένα βιολί, αλλά που χρήματα για τέτοιες πολυτέλειες. Θυμάμαι, ερχόσουνε και με έπαιρνες από το γραφείο μετά το μπάνιο μας στη θάλασσα. Περπατούσαμε στο σπίτι, περνούσαμε πάντα από τα ίδια μέρη. Φούσκωνες και ξεφούσκωνες στην ανηφοριά, χωρίς να σταματάς να μου διηγείς ιστορίες. Κάτι για τη γιαγιά σου που ήταν ο προαρχηγός στην Κρητική Επανάσταση, και πάλι για τον Πιζάνι, και μετά για τα γουρλά που γνώρισες τη μητέρα. Και όταν φτάναμε στο σπίτι εκεί στη σκάλα, άρχιζαν τα κοπλιμέντα και τα τραγούδια με. Πάμε να πεις στη μάνα σου να κάνει κι άλλη γένα. Σε λίγο θα τραγουδήσω με ρομαντικός και το Αχ Μπαρμπουνάρα μου. Α, Μίκη, μην ξεχάσεις, το βράδυ θα έρθεις μαζί μας στο Δημοτικό Θέατρο. Στη σκηνή υπήρχε ένα άχρηστο έπιπλο της γειτόνισσάς μας της κυρίας Πανά, που το έλεγαν πιάνο. Κανείς ως τότε δεν ήξερε σε τι χρησιμεύε. Ένας κοντός με σίλικα των παπηλιών έπαιζε και έλεγε διάφορα κοπλιμέντα προς το κοινό. Οι άθλοι, ούτε ο Αττίκ δεν τους συγκινεί. 30 θεατές για έναν Αττίκ. 30! Καθώς βγαίναμε από το θέατρο, ήρθαμε πρόσωπο με πρόσωπο μια κυρία ως 30 χρονών. Με κοίταξε στα μάτια. Την κοίταξα κι εγώ. Αυτό ήταν. Μέσα σε μια στραπή άλλαξη ζωή μου ερωτεύτηκα. Ήμουνα 10 χρονών. Μίλησα στον πατέρα μου. Ποια κυρία, παιδί μου, τι λες? Να την πάρουμε σπίτι. Να την πάρουμε σπίτι, να την κάνουμε τι? Και όταν επέμεινα. Θέλω, τι δω. Ο πατέρας δεν μου ξαναμίλησε ποτέ για αυτήν. Όμως εγώ έμαθα το σπίτι της και ένα βράδυ το σκάσα. Πήγα και στάθηκα κάτω από το μπαλκόνι της. Είχε πανσέλινο. Ήθελα να της τραγουδήσω, αλλά δεν ήξερα τραγούδια. Μόνο τη μάθαινα στο κατηχητικό. Και έτσι της τραγούδισα το «Η ζωή εν τάφο». Και τότε μέσα από το δωμάτιο φάνηκε μια σκιά που καθώς πέρασε στο μπαλκόνι έγινε ολόλευκη. Ήταν εκείνη. Ήταν τόσο σπουδαία εκείνη τη βραδιά. Λες και είχα ανακαλύψει το Θεό στο θρόνο που και Θεός είχε τη μορφή και το σώμα της γυναίκας. Και από τη μικρή μας πόλη ξαφνικά έγιναν πατρίδα μου όλες οι πατρίδες του κόσμου.